Επίλογο στη σημερινή δεύτερη ανάγνωση στην επικαιρότητα, φίλες και φίλοι, του Σαββάτου 6 Νοεμβρίου, παραμονή της προσφυγής στις κάλπες. Ανοίγουν αύριο οι αυτοδιοικητικές κάλπες για τις περιφέρειες και τους δήμους, με την σταθερή βινιέτα της εκπομπής μας, της ασφαλούς οδήγησης, με τον Δημήτρη τον Μανολόπουλο που είναι μαζί μας. Καλημέρα, Δημήτρη. Και με το συνόνοματό του τον Δημήτρη τον Τραγόγια για την αθλητική κίνηση που σπάει σε Σάββατο και Δευτέρα, έτσι. Πράγματι, ναι. Ωραία. Λοιπόν, είπα στην αρχή της εκπομπής ότι έχουμε τον τίτλο «Ακριβή μου βενζίνη». Θέλει 65 με 70 ευρώ να πας στην Αθήνα και άλλα τόσα να γυρίσεις και 20 και 20 τα διόδια. Δηλαδή θέλεις 180 ευρώ για να ψηφίσεις στην Αθήνα. Έτσι ακριβώς. Ή ο Αθηναίος να ψηφίσει στη Θεσσαλονίκη. Γιατί υπάρχει κύμα Θεσσαλονικαίων των Αθηνών που έρχονται. Και μάλιστα υπάρχουν και κάτσιμπάνε λίγο οι τιμές από ό,τι φαίνεται. Αλλά σύμφωνα με τις τιμοληψίες του Υπουργείου Περιφερειακής Ανάπτυξης, φίλες και φίλοι, η φτηνότερη βενζίνη αμόλυβδη πωλείται πού? Στο νομό Θεσσαλονίκη. Θεσσαλονίκη, ναι, πιθανόν. Μέσο όρο 1,473 ευρώ. Επίσης φτηνή είναι η Δράμα, η Αθήνα, η Μαθία. Και πάνω από 1,5 είναι η υπόλοιπη νομή της Στερεάς, Πέλα, Ξάνθη. Όλα εξαρτάται. Κάτω από 1,5, συγγνώμη, Αττική, Πέλα, Ξάνθη, Πιερία και Ικής Μαγνησίας Έρας. Διαβάζω εδώ τον Αγγελιοφόρο. Επίσης, ακριβή νομή είναι η Κρήτη. Με φυσικό, το γιατί πρόσχημα έχει ή το φυσικό, αλλά λένε ότι πάλι δεν δικαιολογείται τέτοια τιμή με τη μεταφορά. Κυκλάδες νησιά, δηλαδή Σάμος, Χίος και Κεφαλονιά. Λοιπόν, από εκεί πέρα, εγώ πιστεύω ότι το μόνο που θέλει ελαφρύ πόδι στον γκάζ. Χαμηλές ταχύτητες και όχι πάνω από 3.500 στροφές στο κοντέρ, στο στροφόμετρο. Μισό λεπτό να το φέρω. Ένας που τρέχει με 120 σε σχέση με ένα που τρέχει με 90, ποιο είναι το κέρδος αυτού που τρέχει με 90? Ότι μπορεί να πάει 1/4 αργότερα στη διαδρομή του, αλλά θα γλιτώσει τουλάχιστον 3 λίτρα στα 100 χιλιόμετρα. 3 λίτρα. 2-3 λίτρα περίπου. Μάλιστα. Βέβαια, γιατί ένα αυτοκίνητο που καίει 10 λίτρα τα 100 χιλιόμετρα, αν το πατάς συνέχεια θα πάει 12-13. Αυτό δεν έχει σχέση με τον κυβισμό μήπως του είναι θέμα ποδιού. Ναι, δηλαδή ένα μεγάλο αυτοκίνητο το να το τρέχει με 90 χιλιόμετρα την ώρα. Αν είναι μέσα στις στροφές του, το 90 με 120 είναι μια πολύ καλή και φυσιολογική ταχύτητα. Από εκεί και πάνω από τα 120 ανοίγει την κάνουλα και τρέχει. Άλλο να πιτσιλάει και άλλο να τρέχει. Το ίδιο κάνουμε, το ίδιο πρόβλημα έχουμε και με το νερό. Δεν κάνουμε ποτέ οικονομία. Δηλαδή δεν ανοίγουμε τη βρύση μισή, την ανοίγουμε τέρμα. Ναι. Ενώ μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε το νερό και με μισή. Ναι. Το ίδιο πράγμα. Εγώ θέλω να μιλήσουμε λίγο τώρα για την έξοδο. Η έξοδο είναι πολύ σοβαρή. Και σοβαρή γιατί ξεκινάει ο οδηγός με την οικογένειά του να πάει ένα ταξίδι αυθημερών για να πάει να ψηφίσει. Εγώ θα πω μόνο τα βασικά πράγματα. Το τι πρέπει να κάνει αυτός ο άνθρωπος. Από τη στιγμή που έχει και όλη την οικογένεια μαζί και πρέπει να πάει και να έρθει σώσια, δηλαδή, θα πρέπει να ελέγξει το βασικότερο πράγμα. Που είναι να ανάβουν τα φώτα του αυτοκινήτου του. Συνήθως έχουμε αυτοκίνητα που ανάβουν μία λάμπα πίσω μπρος, δηλαδή οδηγάμε αυτοκίνητο και φαινόμαστε για μηχανάκι το βράδυ. Δεύτερον, θέλω να ελέγξουν πολύ καλά τους ελοκαθαριστήρες και να έχουν πιτσιλιστήρες σε περίπτωση ψιλοβρόχη να μπορούν να έχουν καθαρή ορατότητα. Ένα πολύ βασικότερο που δεν το κάνουν δυστυχώς είναι ότι δεν ελέγχουν τα ελαστικά τους από τη στιγμή που βάλουν βενζίνη και ξεκινήσουν το ταξίδι. Κάθε πότε αλλάζουμε λάστιχα? Τα λάστιχα μπορούν να τα αλλάζουμε κάθε 40-50 χιλιάδες χιλιόμετρα και μέσο όρο 2,5 με 3 χρόνια maximum για την Ελλάδα τουλάχιστον. Ναι. Το θέμα είναι ότι θα πρέπει να έχουμε καλές πιέσεις για να ξεκινήσουμε ένα ταξίδι. Και ένα βασικό που δυστυχώς το βλέπω και λυπάμαι που το λέω, είναι ότι κυκλοφορεί κόσμος με θολωμένα τα τζάμια γύρω-γύρω γιατί δεν ξέρει να στήσει τους αερογωγούς προς τη φορά των τζαμιών για να ξεθαμπώσει. Αυτά λοιπόν είναι τα πολύ βασικά. Αλλά θα πάμε όμως σε ένα πολύ πιο σοβαρό και θα το δείξουμε βέβαια κιόλας και στα βίντεο. Μπορούμε να το δούμε. Αν θέλουμε λοιπόν να οδηγήσουμε με ασφάλεια, το εθνικό μας δίκτυο έτσι, και ειδικά το επαρχιακό μας είναι άκρως επικίνδυνο γιατί έχουμε τις μετοπικές, τις πλαγιομετοπικές, αλλά και στη διάρκεια θα δούμε επίσης και ένα βίντεο στη διάρκεια, τα στιγμιότυπα ότι έχουμε αδέσποτα ζώα αλλά και πολλά ζώα που κυκλοφορούν μέσα στον επαρχιακό δρόμο. Κατσίκια, πρόβατα, σκυλιά, αδέσποτα, γελάδες, γουρούνια, τα πάντα. Αυτό λοιπόν πρέπει να το καταλάβουμε για να μειώνουμε τις ταχύτητές μας. Εδώ λοιπόν έχουμε μια σύγκρουση πλαγιομετοπική με 60 χιλιόμετρα. Θα μου πεις τώρα 60 χιλιόμετρα. Δεν είναι 60, είναι 60 από τον ένα και 60 από τον άλλον, είναι 120 τα χιλιόμετρα. Αν λοιπόν τρέχουμε 120 και τρέχει ο απέναντί μας με 120, τρακαίνουμε 240 χιλιόμετρα. Αυτά λοιπόν τα πράγματα σε αυτή την περίπτωση δεν μας σώζει τίποτα. Το αν πρέπει να φοράμε ζώνη το δείχνει βασικά η εικόνα και δεν χρειάζεται να το πούμε εμείς. Εγώ θέλω όμως επάνω σε αυτό το φαινόμενο που έχουμε στους επαρχιακούς δρόμους και δυστυχώς θα τους διανύσουμε διότι θα πρέπει να περάσουμε από αυτούς για να πάμε να ψηφίσουμε. Ποιες συμβουλές δίνω εγώ?
πρέπει να μάθουμε να οδηγούμε τελείως δεξιά και όχι στο κέντρο ή αριστερά. Πρώτος κανόνας. Δεύτερον, θα πρέπει να κρατάμε σοβαρές αποστάσεις ασφαλείας από το προπορευόμενο αυτοκίνητο. Μέτρα. Πόσα? Μέτρα πολλά. Στα 120 χιλιόμετρα θα τρέχουμε, πρέπει να είμαστε τουλάχιστον 30 με 40 μέτρα από το προπορευόμενο. Θα πρέπει να μην τσιπάμε σε προκλήσεις άλλων οδηγών επικίνδυνων που θεωρούν τον εαυτό τους ότι είναι οδηγοί αγώνων. Θα πρέπει να μην προκαλούμε, που είναι ένα πολύ σοβαρό. Να μην προκαλείς όταν οδηγείς. Θα πρέπει να οδηγούμε, έχουμε την οικογένεια και πρέπει να τη σεβόμαστε. Ένα σοβαρό πράγμα που πρέπει να καταλάβουμε είναι ότι το φλας είναι προειδοποίηση και όχι απέτηση. Δεν σημαίνει ότι ανάβω το φλας και πρέπει να αλλάξω πορεία. Για να αλλάξεις πορεία πρέπει ο πίσω σου να είναι τουλάχιστον 100 μέτρα απόσταση. Και να έχει αντιληφθεί το φλας σου. Έτσι ακριβώς. Δεν σημαίνει απέκτησες και το δικαίωμα να κάνεις. Ακριβώς. Ένα σοβαρό που εγώ πιστεύω ότι είναι και το καλύτερο είναι να ξεκινήσουμε να ανάβουμε ακόμα και την ημέρα τα μεσαία φώτα του αυτοκινήτου καθ' όλη τη διάρκεια και προσοχή, ειδικά στα τούνελ, να έχουμε φώτα αναμένα και χαμηλές ταχύτητες. Δημήτρη, να περάσουμε γρήγορα. Και τελειώνω ότι τα φώτα ομίχλης χωρίς ομίχλη το μόνο που κάνουν είναι στραβώνουν και αν τρώμε ή πίνουμε την Κυριακή θα πρέπει να περιμένουμε 3 ωρίτσες, θα ξεκουραστούμε με ένα καφεδάκι να ξεδιψάσουμε για να ξεκινήσουμε. Αυτά. Λοιπόν, τα ζώα στον δρόμο. Τα ζώα είναι το σοβαρότερο. Λοιπόν, να δούμε και ένα βίντεο. Έχουμε και ένα μικρό βίντεο. Τα ζώα δεν γνωρίζουν και δεν καταλαβαίνουν όταν έχουν πάρει μια φόρα ή όταν βγαίνουν μετά από μια στροφή με το πόσα χιλιόμετρα ερχόμαστε. Εδώ είναι ένα στιγμιότυπο που δείχνουμε με ένα μικρό κοπάδι από αγριογούρνο. Θα μπορούσε να είναι μέσα δέσποτα σκυλιά ή να είναι κατσίκια. Εδώ. Εδώ είναι το τεστ που γίνεται με την κάμερα λήψης και μας δείχνει πώς βγαίνουν ξαφνικά και ποιες είναι οι κινήσεις ενός ανθρώπου. Αν προχωρήσουμε λίγο το βίντεο πιο κάτω, ας το προχωρήσουμε, είναι λίγο για να μην... Εδώ είναι τεστ, είπαμε. Εδώ είναι ένα τεστ, έτσι ακριβώς, είναι ένα τεστ το οποίο μας δείχνει ότι ο οδηγός δεν προλαβαίνει σε ένα κοπάδι που του βγαίνει ξαφνικά και είναι πάνω από 100 χιλιόμετρα, εδώ. Δεν μπορεί να κρατήσει το αυτοκίνητο σε καμιά περίπτωση. Σε καμιά περίπτωση. Θα προκαλέσει ατύχημα. Γι' αυτό και στους επαρχιακούς δρόμους οι πινακίδες αυτές οι οποίες εμφανίζονται τα 50 και 60 χιλιόμετρα λένε πολλοί ότι είναι πολύ χαμηλές. Όχι, είναι η πραγματική ταχύτητα που πρέπει να έχεις ένα αυτοκίνητο σε επαρχιακό δρόμο για να προλάβεις να σταματήσεις. Διότι θέλεις. Εδώ βλέπουμε την αποφυγή, αλλά θα δούμε και έναν ο οποίος μιλάει στο κινητό, ας πούμε, και δεν τα βλέπει. Δεν βλέπει ότι περνάνε εκείνη τη στιγμή. Μάλιστα, λοιπόν, αυτό είναι το στιγμιότυπο, το να χτυπήσεις ένα άγριο ζώο και τι μπορεί να πάθει στη συνέχεια. Καταστρέφεις το αυτοκίνητο και αν δεν είσαι και δεμένος, θα βγεις από τον μπαμπρίζ και εσύ και ο συνοδηγός. Το ζώο. Το ζώο τελειώνει. Το ζώο δεν υπάρχει περίπτωση να γλιτώσει. Κάποτε πρέπει τη φιλοζωία. Εδώ έχουμε φτάσει σε ένα σημείο. Εγώ βλέπω σκατζόχερους και χελώνες που είναι σταματημένοι στον δρόμο και όμως τους πατάμε το αυτοκίνητο. Δηλαδή δεν ξέρω κατά πόσο και πόσο προσέχουν αυτοί οι οποίοι κυκλοφορούν στον δρόμο. Λοιπόν, αυτά και για την έξοδο των εκδρομέων ψηφοφόρων.